En ονόματι του Αλλά, του Παντελεήμονο και τη φίλη Πλαχνού. Το κήρυγμά μα σήμερα έχει ω τίτλο Το γενικό συμφέρον στην ζυγαριά τη Σαριά. Η δόξα ανήκει στον Αλλά, τον κύριο του Σύμπαντο, ο οποίο τόνισε στο ιερό το βιβλίο να συνεργαστείτε για το καλό και να μην εκεί για την εγκράτεια και να μην συνεργαστείτε για το κακό και την εχθρότητα. Μαρτυρώ ότι δεν υπάρχει άλλο Θεό παρά μονάχα ο Αλλά. Μαρτυρώ ότι ο Μουχάμεντ είναι αδόλωστο και απεσταλμένο του. Την ειρήνη και την ευλογία του να έχουν ο προφήτη, τα μέλη τη οικογένειά του, η συντροφή του και όλοι όσοι ακολουθούν πιστά την πορεία του μέχρι την ημέρα τη κρίσεω. Όποιο ολογίζεται την Ισλαμική Σαρία αντιλαμβάνεται ότι λειτουργεί για το καλό συμφέρον και το γενικό συμφέρον του ανθρώπου. Όλων των ανθρώπων και για την συμμόρφωση της ανθρώπινης ψυχής. Επίσης τονίζουμε ότι οτιδήποτε πραγματοποιεί το καλό και το συμφέρον και το γενικό συμφέρον των ανθρώπων συμπίπτει με την Σαρία του Αλλά. Ακόμα και αν υπάρχει, ακόμα και αν δεν υπάρχει σαφή ή σαφές επιχείρημα γι' αυτό, όμως αυτό ισχύει. Επίσης, ασχεί το αντίστροφο. Οτιδήποτε βλάπτει την ανθρωπότητα είναι απαγορευμένο ρητά. Η αληθινή Ισλαμική θρησκεία δεν γνωρίζει το ατομικό συμφέρον, δεν αναγνωρίζει το εγωισμό, την αδράνεια, δεν υποστηρίζει ότι το ατομικό συμφέρον εις βάρος του δημοσίου συμφέροντος. Αλλά προωθεί πολύ δυναμικά το δημόσιο συμφέρον και την ειρηνική συνεισφορά, την συνεργασία για την, για την αποκατάσταση της δικαιοσύνης και, και τον συνδυασμό μεταξύ των ανθρώπων, την αγάπη, τον αλτρουισμό, ώστε η κοινωνία να επιτύχει την επιθυμητή πρόοδο και την απαιτούμενη ανάπτυξη για χάρη του συνόλου, το αγαθό και το ατόμο, δηλαδή της κοινωνίας και το ατόμο ταυτόχρονα. Τότε, αν γίνεται αυτό, επιτυχάνεται το καλό του ατόμου και της ομάδας μαζί και εμβαθύνεται στις καρδίες του λαού η αίσθηση ενός σώματος, δηλαδή της ένωσης μεταξύ των ανθρώπων, το οποίο αν ένα μέλος το σώματος δηλαδή αυτού πονέσει, επηρεάζονται και τα υπόλοιπα μέλη και πάσχουν και οι γυναίκες πάσχουν και πάσχει επίσης ολόκληρο το σώμα του ανθρώπου. Έτσι είναι και οι χώρες που θυσιάζουν, που βρίσκουμε ότι θυσιάζει η νεολαία για να συνεχίσει και συνεχίζει η νεολαία να θυσιάζει για το καλό το λαό τους, για να ζήσει με ευημερία. Δεν υπάρχει όμως καμία αμφιβολία ότι η προοπτική στο βιβλίο του Παντοδύναμου Αλλά συνειδητοποιούμε βεβαιότητα ότι ο γενικός στόχος και το σύνολο των διατάξεων της νομοθεσίας είναι για όλους τους ανθρώπους, δηλαδή για το συμφέρον των ανθρώπων, να πετύχουν τα συμφέροντά τους και να φέρουν όφελος και καλό για αυτούς. Επίσης, να απομακρύνει τα κακά από αυτούς, τα κακά έργα, δηλαδή τις κακές και πράξεις από αυτούς. Σημειωτή είναι το γεγονός ότι το Κουράν τόνισε ότι η διατήρηση του συμφέροντος και η επιτεύξη των δημοσίων παροχών ήταν στόχος των απεσταλμένων όλων και των προφητών του Αλλά. Έτσι, ο Θεός έστειλε τους ανθρώπους, τους προφήτες και τους απεσταλμένους του για την επιτυχία των ανθρώπων και για την επίτευξη του καλό, χωρίς να περιμένουν καμία ανταμοιβή από αυτούς. Μόνο από τον Αλλά. Ο Αλλά λέει στο Κουράνι, αναφερόμενος
στους προφήτες, δηλαδή στον προφήτη του Νόεα, την ειρήνη και την ευλογία του Αλλά να έχει, όπως είπε ο Νόεα, «Ω λαέ μου, δεν σας ζητώ χρήματα, ούτε ανταμοιβή. Η ανταμοιβή μου θα την πάρω από τον Θεό». Είπε επίσης ο Παντεδύναμος, αναφερόμενος στον προφήτη Χούτ, «Ω λαέ, δεν σας ζητώ ανταμοιβή, διότι την ανταμοιβή την ζητώ μόνο από εκείνον που μου έπλασε». Δεν καταλαβαίνετε. Ο Αβραάμ την ειρήνη και την ευλογία του Αλλά να έχει, παρακαλούσε τον Αλλά για το καλό και για το γενικό συμφέρον όλων των ανθρώπων, ζητώντας από τον Αλλά να τους ευημερήσει με τις ευνοίες του. Ο Αλλά από τις, το Κοράνι τονίζει, «Θεέ μου, κάνε ασφαλή αυτή τη χώρα και ευημέρισε τους κατοίκους της», εννοείται με καυστικά. Από όλους τους πόρους, εκείνους που πιστεύουν στον Αλλά και την τελευταία μέρα. Όταν οι άνθρωποι αντιλαμβάνουν τις ύβνιες του Αλλά, τότε θα έχουν τη δύναμη να τον λατρεύουν με γαλήνη, με καθεσύχαση. Και γι' αυτό πρέπει οι άνθρωποι να μην διασκορπίζουν τη διαφθορά παντού στη γη. Η Σαρία του Μουχάμαντ ήρθε για να ανεψώσει αυτή την ανθρωπιστική και την σωστή μεταρρυθμιστική αρχή και να θυσπίσει τους κανόνους της διατήρησης της σταθερότητας της κοινωνίας και της προσπάθειας για την πρόοδο της και την αναπτυξή της, βάζοντας σε προτεραιότητα το γενικό συμφέρον, διευθύντας τις προτεραιότητες, έτσι ώστε να μπορέσει να διευθετηθεί η ζωή, δηλαδή να προχωρήσει αυτή η ζωή και να αναπτυχθεί. Ο βίος του προφήτη και των συντρόφων του αναφέρεται σε άλλα παραδείγματα που επιβιώνουν αυτή την αρχή. Η Αΐσα τόνισε, «Αν θέλαμε να χορτέναμε από φαΐ, αλλά από φαγητό, θα μπορούσαμε να το κάνουμε. Όμως ο Μοχάμαντ, εννοείται τον προφήτη, πάντα έχει, τους άλλους στην προτεραιότητα». Επίσης ο Σαΐντ Αλ-Χούδρι αφηγήθηκε ότι ήμασταν σε ταξίδι μαζί με τον προφήτη και τότε ήρθε ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν καβάλα πάνω σε ταξιδιωτικό μέσο. Άρχισε ο άνθρωπος να κοιτάξει προδεξιά και αριστερά. Τότε είπε ο προφήτης, όποιος μπορεί να κουβαλήσει μαζί του κάποιον άλλον ας τον κάνει, και τότε και όποιος έχει περισσότερο φαΐ τότε να προσφέρει στον άλλον. Τόνισε ότι ανέφερε τα είδη των αγαθών μέχρι που νομίζουμε ότι κανένας από εμάς δεν έχει δικαίωμα να κρύψει τίποτα ή να έχει μαζί του τίποτα. Η Άισα αφηγήθηκε ότι μία γυναίκα με δύο κόρες μου ζήτησαν ελιμοσύνη και τις έδωσα. Έδωσε ενώ στη γυναίκα τρεις χορμάδες. Έδωσε αυτή στις κόρες της δύο και κράτησε το ένα προσπαθώντας να το φάει. Όμως μία κόρα της κοίταξε και αυτό που έχει η μάνα της στο χέρι και το μοίρασε μεταξύ, δηλαδή τη τελευταία χρωμαδιά τη μοίρασε μεταξύ τους. Η πράξη προκάλεσε την απορία μου, έτσι λέει η Άισα. Και την αφηγήθηκα στον προφήτη, ο οποίος είπε, «Ο Αλλά διέταξε να εισέλθει στον παράδεισο». Ο Οθμάν ιμπν Αφάν στο έτος του Ρωμάντα, τότε που αντιμετώπιζαν οι μουσουλμάνοι μεγάλες δυσκολίες και προκλήσεις και μεγάλες στρίσεις, όταν έφτασαν οι καμήλες του από το Σάμ και ήταν παραπάνω από 1000 καμήλες φορτωμένες με διάφορα αγαθά, και το ήρθαν τότε οι έμποροι της Μεντίνα για να αγοράσουν τα προϊόντα του και τους ρώτησε τι ζητάτε. Το απάντησαν, «Γνωρίζεις τι θέλουμε. Επιθυμούμε να αγοράσουμε τα προϊόντα σου». Και τότε
Τους απάντησε μάλιστα πόσο θα κερδίσω από εσάς. Του είπαν το ένα προς ένα. Δηλαδή το ένα δίρχαμ θα κερδίσει παραπάνω μαζί του και ένα άλλο δίρχαμ. Τους είπε κάποιος άλλος με πληρώνει παραπάνω. Τους είπε, του είπαν οκ, okay, θα σου δώσουμε τότε το δύο εναντί το ένα. Τους είπε παραπάνω. Του είπανε θα κερδίσεις πενταπλάσια. Τους είπε όχι, κάπως μου δίνει παραπάνω. Τότε του είπανε ποιος είναι αυτός που σου έδωσε παραπάνω και μόνοι εμείς είμαστε οι έμπροοι που υπάρχουν. Τους είπε ο Θεός μου δίνει δεκαπλάσια. Όταν δίδεξε ο προφήτης να αγοράσουν οι μουσουλμάνοι την πηγή του νερού Ρώμα, τότε που ήταν στην ιδιοκτησία ενός Εβραίου, ενός Ιουδαίου δηλαδή, ο οποίος ήθελε να τον πωλήσει πολύ ακριβά, τότε ρώτησε ο προφήτης ποιος μπορεί να αγοράσει αυτή την πηγή του νερού και να έχει ίδιο οικείο μερίδιο με τους άλλους μουσουλμάνους. Τότε είπανε, ο Οσμάν Ιμπν Αφάν πήγε στον Ιουδαίο και άρχισε τις διαπραγματεύσεις μαζί του και κατάφερε να αγοράσει το μισό. Ο Οθμάν ήταν μία μέρα και ο άλλος, ο Ιουδαίος, ήταν μία μέρα. Την ημέρα του Οθμάν την αφιέρωσε στους Μουσουλμάνους, οι οποίοι πάντα γύμιζαν τα μπαγούρια τους με το νερό για να φυλάξουν για την ημέρα που δεν θα έχουν. Τότε θύμωσε και εξοργισμένος ο Ιουδαίος και είπε ότι με κατά μου καταστρέψατε το εμπόριο μου και αναγκάστηκε να το πωλήσει εναντί 8.000 δίρχαμ. Αυτό το έκανε ο Οθμάν επακούγοντας στον Αλλά και προς το καλό του συμφέρον των Μουσουλμάν. Ο Όμαρ ιμνουλ Χατάμπ ανάγκασε τους ιδιοκτήτες των σπιτιών που ήταν δίπλα στην Κάμπα να πωλήσουν τα σπίτια τους για μεροστόχο να διευρύνει την Κάμπα. Ο ίδιος τους είπε εσείς έρθατε που κοντά στη Μέκκα και όχι εκείνη δίπλα σε εσάς. Και όταν πήγε να του κάνει ο ίδιος ο Οθμάν που ήταν ανήλαβε ο ίδιος τον χαλεφάτο, κάποιοι φέραν αντίσταση. Τότε του είπε, όταν το έκανε ο Όμαρ, τότε δεν μπορούσε να κάνετε αντίσταση. Όμως, φέρετε αντίσταση σε μένα. Και αναγκάστηκε να τους φυλακίσει για τιμωρία τους. Πρέπει οι άνθρωποι να καταλάβουν ότι το δημόσιο συμφέρον πάντα έχει προτεραιότητα. Δηλαδή, θα πρέπει να ξοδέψουν για νοσοκομεία, για σχολεία, για καταφύγια κλπ. Επιβεβαιώνουμε ότι η σωστή κατανόηση της θρησκείας πρέπει να έχει πάντα υπόψη το γενικό συμφέρον των ανθρώπων και πάντα τις συνθήκες που επικρατούν. Επίσης πρέπει να υπάρχουν, να υπάρχει προτεραιότητα στις ανάγκες τους. Αν η ανάγκη απαιτεί οι άνθρωποι να χτίσουν νοσοκομεία, τότε πρέπει να γίνει αυτό. Αν η ανάγκη απαιτεί οι άνθρωποι να εκπληρωθούν τα χρέη των ανθρώπων που έχουν ανάγκη, τότε πρέπει να εκπληρωθούν τα χρέη τους. Ζητώ συγχώρεση από τον Αλλά. Η δόξα ανήκει στον Αλλά, τον Παντελήμονο και τον Φιλεσπλάχνο. Την ειρήνη και την ευλογία του να έχουν ο προφήτης του, τα μέλη της οικογένειάς του και η συντροφή του και όλοι όσοι ακολουθούν πιστά την πορεία του μέχρι την ημέρα της κρίσεως. Αδελφοί μου στο Ισλάμ. Το Ισλάμ πάντα θέτησε προτεραιότητα τις ανάγκες των ανθρώπων ανάλογα με τον βαθμό τους και διατάζει να προηγείται πάντα το γενικό καλό συμφέρον. Δεν πρέπει η προσευχή να είναι εμπόδιο για τους ανθρώπους. Δηλαδή δεν μπορεί ο άνθρωπος να κάνει προσευχή όλη τη νύχτα και να έρθει την ημέρα εξαντλημένος και να μην μπορέσει να ανταποκριθεί στο καθήκον του. Έτσι εμποδίζει το γενικό συμφέρον και το συμφέρον των άλλων ανθρώπων. Αυτή η πράξη θεωρείται καταπάτηση της δικαιοσύνης και του χρέους και του καθήκοντος. Ο Αμπουμπάκρ είπε, συμβολεύοντας τον Όμαρ ιμνουλ Χατάμπ, να ξέρεις ότι υπάρχουν πράξεις την ημέρα που ο Αλλά δεν δέχεται τη νύχτα και υπάρχουν πράξεις τη νύχτα που πρέπει να κάνει ο άνθρωπος που ο Αλλά δεν δέχεται την ημέρα.
Και η σωστή κατανόηση του Ισλάμ πρέπει να συμπίπτει με τις συνθήκες του χρόνου και του χώρου και τις ανάγκες των ανθρώπων. Πρέπει να υπάρχει κατανόηση για τους γυναικούς και ψηλούς σκούπους της Σαριά. Γι' αυτό θεωρούμε απαραίτητο να εκπληρώσουμε τις ανάγκες των ανθρώπων αντί να κάνουμε πολλά προσκυνήματα, για παράδειγμα. Χρειάζεται να πληρώσουμε τα χρέη των φτωχών ανθρώπων, διότι είναι αναγκαίο αυτό. Δηλαδή είναι μία ανάγκη που πρέπει να εκπληρωθεί. Οι πλούσιοι πρέπει να έχουν πάντα υπόψη τους τους φτωχούς ανθρώπους και να προσπαθήσουν να τους βοηθήσουν και να τους υποστηρίξουν. Η σωστή κατανόηση της πραγματικότητας μας δίνει τη δυνατότητα να αξιολογήσουμε τους κινδύνους που είναι γύρω μας, που απειλούν τη ζωή μας, την θρησκεία μας. Αυτό και αυτό θα συμβάλλει στην ανάπτυξη, την πρόοδο της κοινωνίας και πάντα θα έχει θετικό αντίκτυπο στους πολίτες. Θεέ μου, φύλαξε την Αίγυπτο μας, το στρατό μας, την αστυνομία μας, φύλαξε τον λαό της Αιγύπτου και όλους τους μουσουλμάνους. Αμήν.